Λοιπόν, άμα δεν κάνω κάθε μέρα προπόνηση, αποκλείεται να μάθω. Άρα Νικολαίδη. Άσας, αυτό δεν γίνεται να το παίξω εγώ ούτε σε κανέναν αιώνα. Κάτω στο χωριό ήμουνα στο Λευτέρη το φίλο μου. Έχει ένα ωραίο φαρμακείο αυτός. Πήγα να πάρω κάτι φάρμακα για τη μάνα μου και βλέπω ήρθε ένα ζευγάρι εκεί Κύπριοι με ένα τροχόσπιτο, παρκάρανε απόξω και μπαίνουνε μέσα. Λοιπόν, μπαίνει το τροχόσπιτο, αυτοί κάναν περιοδεία όλη την Ελλάδα και ήρθαν και στο χωριό μας να πάρουν κάτι φάρμακα, τέλος πάντων. Λέει ο Κύπριος στο Λευτέρη, συγγνώμη, θέλω να μου δώσετε λίγο βαμβάκι. Βαμβάκι θέλετε? Βαμβάκι θέλω, ναι. Του δίνει το βαμβάκι. Πω τι μεγάλο είναι αυτό, λέει το μπαμπάκι, εμείς στην Κύπρο δεν είναι τόσο μεγάλο. Λέει, συγγνώμη κύριε, εδώ λέει έτσι είναι. Τίποτα άλλο θέλετε? Θέλω να μου δώσετε και λίγο αλκοόλ. Δηλαδή νόπνευμα. Ναι, νόπνευμα θέλω. Του δίνει το μπουκάλι. Πω τι μεγάλο μπουκάλι είναι αυτό, λέει, εμείς στην Κύπρο δεν είναι τόσο μεγάλο το μπουκάλι. Λέει, συγγνώμη κύριε, εδώ έτσι είναι, λέει. Μεγάλη συσκευασία, μεγάλο το μπουκάλι. Λέει, τίποτα άλλο θέλετε? Όχι, καλύτερα ήταν να πάρω κάτι υπόθετα ρε παιδιά, αλλά συγγνώμη, αλλά προτιμώ να τα πάρω από την Κύπρο. Φοβήθηκε ο άνθρωπος. Τέλος. Αχ.